Θα δώσω τον λόγο στον Δήμαρχο Κερατέας, τον κύριο Γιατρού. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ την Επιτροπή που μας προσκάλεσε. Θυμάμαι στα πόσα χρόνια αντιμετωπίζουμε το πρόβλημα. Είναι η τρίτη φορά που θεσμικοί φορείς μας καλούν σε διάλογο. Και είναι το μόνιμο παράπονό μας. Και επειδή πρέπει να τιμήσουμε, γιατί κάποιοι έχουν προβεί σε τέτοιες ενέργειες, η ΤΕΘΚΝΑ είναι ο πρώτος φορέας ο οποίος άνοιξε το διάλογο, αν και στην ουσία τον ακύρωσε στο μέλλον και με κάποιες, κατά την άποψή μου, λάθος πράξεις μας έδειξε το δρόμο της εξόδου. Και επιπλέον, ο κύριος Υπουργός, ο κύριος Παυλόπουλος, είναι αυτός που τουλάχιστον σε εμάς έδειξε αυτή την ευαισθησία που αρμόζει στη θέση του για να συζητήσουμε στην προοπτική έβρεση της λύσης και όχι στην προοπτική να επιβάλλουμε αυτά τα οποία έχουν γίνει. Θα μου επιτρέψετε καταρχήν να ζητήσω την άδειά σας, παρότι χτες πήραμε την πρόσκληση, να δώσουμε στους συναδέλφους σας βουλευτές κάποιο στοιχειώδες υλικό, με ένα βιβλίο το οποίο έχουμε, το έχουν πάρει 2 μονοβουλευτές, που θα είναι πολύ χρήσιμο και για το γενικό πρόβλημα, αλλά και ειδικότερα για το ζήτημα της Κερατέας. Αν μου επιτρέπετε, μπορεί να το δώσει κάποιος τώρα. Ωραία. Λοιπόν, και να ξεκινήσω από αυτό που είναι το έλασον και να πάω σε πιο σημαντικά πράγματα, γιατί βλέπω ότι ο χρόνος είναι περιορισμένος, αν και έχω καταλάβει ότι περίπου 1,5 ώρα συζητάμε και έχουν ακουστεί όλες οι φωνές συμφωνίας και μία πλευρά, θα έλεγα, και η Ανατολική Αττική, σε εισαγωγικά το βάζω, θα έχει μόλις 15 λεπτά. Ήθελα λίγο την ανοχή σας. Ας ξεκινήσουμε μια πρόσκληση. Επειδή είχαμε προσκλήσεις για εκδρομές, στο ένα ή στο άλλο μέρος, θα σας προσκαλέσω και εγώ στην Κερατέα. Σε ένα χώρο που δεν έχει βεβηλωθεί ακόμα, που είναι κηρυγμένος αρχαιολογικός, ένας όμορφος χώρος της Αττικής, αλλά δεν θα σας δείξω αυτό το χώρο, αν έρθετε. Και σας παρακαλώ να έρθετε. Θα σας δείξω, κύριε Πρόεδρε, και όσους έρθουν, 100 μέτρα έως 1500 μέτρα γύρω σε αυτό το χώρο, τις 12 εγκαταστάσεις τσιγκάνων τα τελευταία 7 χρόνια, οι οποίοι δηλώνουν με την πλήρη ανοχή όλων, ακόμα και αστυνομίες. Έχω μια φοβερή αλληλογραφία, έχουν ξεπεράσει τα 25 έγγραφα στα 2 χρόνια που είμαι δήμαρχος, που καλούμε την πολιτεία να παρέμβει σε αυτούς που δηλώνουν ερχόμαστε διότι θα γίνει χωματερή, να δείτε την αθλιότητα, να δείτε την τροκοσμική διάσταση που μένουν οι άνθρωποι και τότε θα καταλάβετε τι μας περιμένει. Και παρακαλώ σε αυτό, ειλικρινά, στον άνθρωπο που έχω συζητήσει πάρα πολύ και έχει κατανόηση και είναι αληθής, στον κύριο Περιφερειάρχη, τον κύριο Μανιάτη, τον παρακαλώ πρώτος να έρθει να το δει. Μετά την πρόσκληση αυτή θα σας κάνω μια πολύ σύντομη περιγραφή του ειδικού προβλήματος Κερατέας. Η Κερατέα, σε αντίθεση με πολλούς άλλους χώρους και περιγράφεται στα υλικά τα οποία σας έχουν περιγράψει, έχει επιλεγεί για χώρο υγειονομικής ταφής και ΟΕΔΑ μία περιοχή της 500 στρέμματα που είναι κηρυγμένος με 2 ΦΕΚ αρχαιολογικός. Και μάλιστα 2 ΦΕΚ, πολύ παλιό το ένα, το 852 του 80, ο κύριος Ανδριανόπουλος, που κηρύχθη όλη την περιοχή αρχαιολογικό χώρο, ιστορικό τόπο και τοπίο ιδιαιτέρου φυσικού κάλους. Και προσέξτε, το δεύτερο ΦΕΚ το 1995, από τότε υπάρχει το πρόβλημά μας, είναι δημοσιευμένο ακριβώς την ίδια ημέρα, 29/12/95, που επιλέγει ο ενιαίος σύνδεσμος, χωρίς να ρωτήσει κανέναν, αυτόν τον χώρο. Το ότι το λέγαμε τόσα χρόνια και κάποιοι μας ειρωνεύονταν, τώρα πια δεν συμβαίνει, διότι ο ίδιος ο εισαγγελέας και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, έχω γράμμα από τον Πρωθυπουργό, κατόπιν κάποιων στοιχείων που του δώσαμε μαζί με αυτά που σας θέτω εγώ, αναγνωρίζει το πρόβλημα, το παραδίδει στον Υπουργό Δικαιοσύνης και ο Υπουργός Δικαιοσύνης, ο κ. Χατζηγάκης, τότε, πέρσι, αναθέτει, ξεκινάει αυτεπάγγελτη παρέμβαση του εισαγγελέα πρωτοδικών και ήδη βρίσκεται σε εξέλιξη. Εμείς έχουμε ήδη καταθέσει ένα ογκοδέστατο φάκελο. Θα σας πω ένα μόνο πράγμα, διότι χρησιμοποίησα μια φράση που είναι πάρα πολύ σκληρή. Λέγαμε τότε ότι η Βουλή παραπλανήθηκε. Ξέρετε, ο βουλευτής, όταν παίρνει επιστημονικά στοιχεία, λέει, του λένε επιστήμονες και τελείωσε. Δεν μπορεί να ψάξει τη λεπτομέρεια. Θα σας δείξω μόνο αυτό. Και είναι τόσο απλό να το καταλάβετε και νομίζω ότι εκεί είναι η όλη ουσία του προβλήματος της Κερατέας. Αυτός είναι ο χάρτης με βάση τον οποίο επιλέχθηκαν οι περιοχές στην Αττική. Όπου είναι χρωματισμένο απαγορεύεται για διάφορους θεσμικούς λόγους. Αρχαιολογικά, τοπία ιδιαιτέρου φυσικού κάλους, νερά κλπ. Ό,τι είναι λευκό, λέει ο χάρτης, επιτρέπεται. Στην περιοχή τη δική μας, εδώ σε αυτό το σημείο, το λευκό το οποίο υπάρχει
είναι γιατί ξεχάστηκαν δύο ΦΕΚ τα οποία τα απέδωσαν σε άλλη περιοχή. Υπάρχει, λέει, ΦΕΚ Λαβρεωτικής. Λαβρεωτική είναι από τα Καλύβια μέχρι το Λαύριο, 8 δήμοι και κοινότητες. Πλην όμως το απέδωσαν στο Δήμο Λαβρίου και δεν κοκκίνησαν το χώρο αυτό που είναι κηρυγμένο τοπίο ιδιωτέρου φυσικού κάλους, η μελέτη που ήρθε και εγκρίθηκε στη Βουλή, και δεν χρωμάτισαν κόκκινο το χώρο που είναι κηρυγμένος αρχαιολογικός και είχε τα 500 μέτρα απόσταση, διότι είπαν υπάρχει αυτό το ΦΕΚ, αλλά όμως είναι στη Βραώνα. Αυτοί οι οποίοι το έκαναν όμως θα λογοδοτήσουν, και αυτό το οφείλουμε και στον Πρωθυπουργό και στον κύριο Χατζικάκη. Και όλοι γνωρίζουν ότι με δύο τελευταίες πράξεις, τον Οκτώβριο και τον Νοέμβριο του προηγούμενου χρόνου, η αρχαιολογική υπηρεσία, μα δεν μπορεί να κάνει, δηλαδή δεν μπορεί να απόψει τα ΦΕΚ, ουσιαστικά δεν επιτρέπει, είμαστε ήσυχοι εμείς πλέον, δεν επιτρέπει να μπουν οι εργολάβοι μέσα. Ούτε οδοφράγματα, ούτε τίποτα, κύριε Πρόεδρε. Κάποτε τα είχαμε, βεβαίως. Κάναμε αντίσταση. Και θα συνεχίσουμε να κάνουμε αντίσταση. Και θα μας επιτρέψετε να κάνουμε αντίσταση, γιατί κάποιοι άλλοι κάνουν αντίσταση και δηλώνουν δια τηλεοράση. Και είναι και αρχηγοί κομμάτων και δήμαρχοι περισπούδαστοι. Κάνουν αντίσταση γιατί δεν πρόκειται να γίνει το γήπεδο του Παναθηναϊκού. Τι λέει το Συμβούλιο Επικρατείας, θα υπολογίσουμε. Σας βεβαιώνω, εγώ το άκουσα χθες στην τηλεόραση από δύο θεσμικούς παράγοντες, θα γίνει. Ό,τι θέλει, λέει το Συμβούλιο Επικρατείας. Μα είναι δυνατόν? Και μας κατηγορούν εμάς που λέμε σεβόμαστε τις αποφάσεις του Συμβουλίου Επικρατείας, αυτό λέμε, αλλά δεν είναι μόνο δύο αποφάσεις που έχει βγάλει το Συμβούλιο Επικρατείας. Για την Κερατέα και το Γραμματικό υπάρχουν άλλες 4 εκκρεμότητες. Και για τη μία σας διαβεβαιώνω, είναι τόσο κατάφορη η παραβίαση για τις απαλωτριώσεις, θα την κερδίσουμε. Είναι βέβαιο. Όπως και ο εισαγγελέας, με τα στοιχεία που έχει δεν μπορεί να κάτσει ακίνητος σε αυτά τα τρομακτικά στοιχεία στη διάθεσή σας λεπτομέρειες. Να είναι αρχαιολογικός χώρος κηρυγμένος και να τον αποκρύπτουν από τις μελέτες και να παρασυρίζουν ολόκληρη Βουλή, υπουργούς, την κυρία Βάσο την Παπανδρέου. Ο προηγούμενος Γενικός Γραμματέας της Περιφέρειας, τότε που έγινε το έγκλημα, ήξερε. Και ο κύριος Γενικός, πολιτικό πρόσωπο, στο Δήμαρχο Κερατέας που αποκαλύπτει αυτά τα στοιχεία, θα πάρει και αυτά τα πρακτικά γιατί μου κάνει και άλλη μήνυση, έχει κάνει αγωγή 300.000 ευρώ, διότι λέει τον συκοφαντό. Έτσι ασκείται η πολιτική, με τρομοκρατία. Και εγώ προσωπικά την τρομοκρατία την έχω υποστεί στην πλάτη μου τα τελευταία 2 χρόνια που κάνω μαζί με την κοινωνία μου και την ομαρχία όλη αυτόν τον αγώνα. Έχω 6 δικαστικές, ας το πούμε, εμπλοκές, διότι κάναμε ένα φυλάκιο που φυλάμε για τις πυρκαγιές και μέσα από αυτό το φυλάκιο φυλάμε και το χώρο. Στην περιοχή που έχουν γίνει του κόσμου οι παρανομίες. Ορίστε. Δεν ονόμασα κάποιον. Υπερασπιστείτε ότι μου έχει κάνει μήνυση. Εντάξει, κύριε Μάκη. Επειδή, κύριε Πρόεδρε, βεβαίως, επειδή θέλω να είμαι λίγο πρακτικός και ο χρόνος περιορισμένος, εγώ θα θέσω 4 ερωτήματα. Εάν από αυτά τα ερωτήματα, έστω και σε ένα πάρω μία απάντηση, έστω και αρνητική, θα θεωρήσω ότι κάτι βγήκε από εδώ. Ερώτημα πρώτον. Θέλουμε να κλείσουμε τον χώρο τον οποίο ρίχνουμε παρανόμως, ναι, το λέω παρότι υπήρχε άδεια παλιά, 30 χρόνια λειτουργήσε, τα απορρίμματα. Το 2007 μόλις εκλεγήκαμε πήραμε απόφαση, κατά πλειοψηφία. Δεν μας επιτρέπεται. Πώς? Να σας πω. Διότι ενώ πρέπει να υπογράψουμε μια σύμβαση για τα οικονομικά όλα τα γνωστά που κάνουν όλοι οι Δήμοι, με τον Έσκυνα, ο Έσκυνα μας λέει υπογράψτε ότι θα δεχτείτε να γίνει στον αρχαιολογικό χώρο ο ΧΙΤΑ, ο δικός σας και ο ΕΔΑ, και τότε θα τα πάρετε. Αυτό συμφωνεί μόνο με εμάς και το Γραμματικό. Θέλουμε να το κλείσουμε και θέλουμε αύριο να βάλουμε λουκέτο και να πάμε τα ελάχιστα απορρίμματά μας στο μόνο νόμιμο χώρο. Δεν μας το επιτρέπουν. Θα μας το επιτρέψουν χωρίς όρους και χωρίς δήλωση μετανοίας? Βεβαίως. Έχω τη σύμβαση του Έσκυνα. Θα σας παρακαλούσα να επισπεύσετε λίγο. Δεύτερο ερώτημα που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο Έσκυνα λειτουργεί με τους 89 δήμους και 24 δήμοι είναι εκτός, κύριε Πρόεδρε. 24 δήμοι είναι εκτός. Καλός ή κακός όμως, ο Γενικός Γραμματέας από 10 Φεβρουαρίου πέρσι πήρε απόφαση και είπε ένας ενιαίος ΦΟΣΔΑ, βεβαιώστε κύριε Περιφερειάρχη, και είμαστε υποχρεωτικά μέλη του. Πλην όμως μας αρνούνται τη συμμετοχή 1 χρόνο τώρα στις διαδικασίες. Ίσως θέλουν να κάνουν εκλογές, να τελειώνουν ως Αθήνα και Πειραιάς και μετά στα αποτελεσμένα να μας πάρουν. Τις διαδικασίες συμμετοχής τις θέλουμε τώρα. Να δεσμευτεί ο Έσκυνα για να αποδείξει ότι είναι αξιόπιστος απέναντι στους Δήμους που εκπροσωπεί και ότι θέλουμε κοινή λύση. Εμείς είμαστε ανοιχτοί στις διαδικασίες. Έχουμε πει πολλές φορές θέλουμε διάλογο. Δεν θέλουμε να αποφασίζουμε και διατάζουμε. Τρίτο. Υπάρχουν στην περιοχή μας χώροι που υποδέχονται, όσο τονάζει υποδέχεται η Δυτική Αττική Φυλή, σε αστικά απορρίμματα, δηλαδή 5 με 6.000 τόνους, περισσότερο, με στοιχεία του Έσκυνα μιλάω, σε οικοδομικά απορρίμματα.
Ποιοι είναι αυτοί οι χώροι? Τα λατομεία της Ανατολικής Αττικής. Αυτό το παραγράφουν όλοι. Αυτή είναι η σημαντική προσφορά αυτής της περιοχής. Πλην όμως σήμερα έχουμε ένα τρομερό πρόβλημα. Για διάφορους λόγους τα λατομεία έχουν σταματήσει και τη λειτουργία τους, καλώς ίσως, αλλά και την υποδοχή των αδρανών οικοδομικών απορριμμάτων. Περιτριγυρίστε Μαρκόπουλο, Κοροπή, Παιανία, Κερατέα, Καλύβια. Θα δείτε την αθλιά του σε όλο το μεγαλείο. Έρχονται από την Αθήνα τα μπαζάδικα και αδειάζουν μέσα στις ελιές. Στην Ιερή Ελιά και στο αμπέλι της Αττικής. Σε αυτό πρέπει κάποιος να παρέμβει να βρει λύση. Και το τελευταίο από αυτά που θέτω σε ερωτήματα είναι το εξής. Κύριε Γιαννόπουλε, είχαμε συναντηθεί στην Κερατέα. Στην Κερατέα τα μόνα έργα που γίνονται και γίνονται μεγάλα έργα γίνονται μόνο με χορηγίες. Το κέντρο υγείας Κερατέας γίνεται από χορηγό. Μας βοηθήσατε πάρα πολύ. Είπαμε ότι κάποτε θα το εγκαινιάσουμε. Δεν θα το εγκαινιάσουμε. Διότι ακόμα και εκεί το κράτος μας παραπέμπει μετά από χρόνο και συμπλέκει αυτό το πρόβλημα. Σας το λέω πολύ ειλικρινά, το ξέρετε πολύ καλά το πρόβλημα, με το αν θα δεχτούμε τη χωματερή, κύριοι βουλευτές. Και στην Κερατέα έχει κοπεί κάθε βοήθεια, κάθε στήριξη, έστω και νόμες. Σε 2 χρόνια, εάν δεν φτιάξουμε ένα σχολείο, θα έχουμε έκρηξη στην Κερατέα. Με 5.000 κατοίκους επιπλέον. Κι όμως, αισθανόμαστε, με σεβασμό το λέω, έναν αποκλεισμό. Και ο αποκλεισμός είναι στη λογική. Δεχτείτε να σας βοηθήσουμε με αντισταθμιστικά. Θερμή παράκληση. Να τελειώνουμε. Υπάρχει χωματερή, αλλά υπάρχουν και σχολεία. Υπάρχουν και άλλα προβλήματα. Μη μας αποκλείετε. Ό,τι προσφέρει η Κερατέα, το προσφέρει και η Ανατολική Αττική. Αεροδρόμιο, λατομεία, ΔΕΗ. Αυτά όλα τα μηδενίζουν όλα και ξέρετε τι ξεχνάνε. Μας βάλουν σε μία μόνη αντιπαράθεση Κερατέα, Γραμματικό με τη Φυλή και αντίστοιχα Ανατολική με Δυτική Αττική και ξεχνάνε αυτό το οποίο τόνισε ο κύριος Πάγκαλος και ο κύριος Αλευράς, ότι η παραγωγή του 95% είναι Αθήνα και Πειραιάς. Εγώ σας λέω κάλλιστα με τους όρους που είπαμε προηγουμένως, Αθήνα και Πειραιάς ή Μητός κτλ. Δεν το προτείνω προς Θεού. Με τις ίδιες λογικές όμως έχουν χώρους να κάνουν τα ίδια. Γιατί, με ποιο δόγμα η Αθήνα και ο Πειραιάς βγαίνουν απ' έξω? Και με ποιο δόγμα περιοριζόμαστε εντός Αττικής και όχι εκτός Αττικής? Και θέλω να πω ότι αν πάμε με τέτοιες λογικές θα έχουμε μονίμως αδιέξοδο. Όπως έχουμε αδιέξοδο 20 τόσα χρόνια. Αν ανοίξουν λίγο τα μυαλά και αν δεν υπάρχει αυτή η κατεντολή προς τους μελετητές, με συγχωρείτε για τη φράση, είναι έτσι όμως, διαπλοκή. Δεν μπορεί ο μελετητής, εμένα μου έχουν πει μελετητές, τα έχω καταθέσει στον εισαγγελέα, δεν λέω κάτι στον αέρα, τα έχω στον εισαγγελέα, να μας λένε αυτή την εντολή είχαμε. Επελέγει από τον ΕΣΚΝΑ κάποτε, σας είπα την ημερομηνία, ο χώρος να δείτε, να βρείτε, να εγκριθεί. Έτσι έγινε πριν από τη θητεία σας, κύριε Μανιάτη. Το ξέρετε, πιστεύω, αυτό το πράγμα. Και επιτρέψτε μου, κλείνοντας, 2 μόνο μικρά σχόλια από αυτά που υπόθηκαν. Γιατί θα το ξαναπώ άλλη μια φορά. Όταν καταφέρνουμε και συζητάμε, έστω και πιεσμένα σε αυτά τα 3-5 λεπτά, ευχαριστώ για το χρόνο που δίνετε παραπάνω, συζητάμε με όρους μη αληθείας. Υπόθηκαν πολλές ανακρίβειες εδώ μέσα. Καταρχήν, μία ανακρίβεια. Δεν είναι αντιπαράθεση με τη Δυτική Αττική. Ότι ο χώρος λέει 3,5 χρόνια. Όχι. Η πρώτη φάση, το πρώτο κύτταρο 3,5 χρόνια. Όλοι οι χώροι, να διαβάσετε τις μελέτες, Κερατέας, Γραμματικού, Φυλής, έχουν ορίζοντα ζωής με τα μεγέθη που έχουν προδιαγράψει 20 έως 28 χρόνια. Άρα η πρώτη φάση μόνο. Άλλο. Δεν μπορούν να λένε ότι εμείς αντιδρούμε και ότι δεν έχουμε χάσει τις αποφάσεις δικαστικές. Όχι. Έχουμε, κύριε Πρόεδρε, 4 εκκρεμότητες, και η Κερατέα και το Γραμματικό, στο Συμβούλιο Επικρατείας. Και όχι μόνο εκεί, αλλά αυτές είναι οι βασικές. Όταν τελειώσουν, και όταν τελειώσει και η παρέμβαση του εισαγγελέα, μπορούμε να το ξαναδούμε. Αλλά το πιο σημαντικό, να δείτε πώς παραπλανάται η Βουλή πάλι, θα το πω εγώ, οι βουλευτές. Ακούστηκε από επίσημη χείλη, από υπευθύνους εδώ προηγουμένως. Η Ανατολική Αττική λέει παράγει τα περισσότερα απορρίμματα. Ξέρετε πόσο παράγει η Ανατολική? Είναι 1,20 κιλά ο κάθε κάτοικος. Άντε και τα υπόλοιπα. Είναι 300 με 350 τόνοι την ημέρα. Στους 6.500 τόνους την ημέρα, η Ανατολική Αττική παράγει 300 με 350 τόνους την ημέρα και δέχεται γύρω στους 7.000 τόνους την ημέρα οικοδομικά απορρίμματα της Αθήνας και του Πειραιά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν μπορούμε με στοιχεία τα οποία δεν μπορεί ο βουλευτής να τα δει στη λεπτομέρεια, δεν μπορεί να διαβάζει τόνους ή με τόμους που έχουν γράψει να παραπλανούμε. Κύριε Δήμαρχε, θα ζητήσω να σας ολοκληρώσετε. Ολοκληρώνω, κύριε Πρόεδρε, προσκαλώντας σας, εκτός από την εκδρομή που σας είπα, και ειλικρινά σας δηλώνω ότι αν αυτό το οποίο ανέφερα αποδειχθεί ότι δεν είναι αληθές, εγώ θα πει σε όλη την πόλη μου, όλη την πόλη να τα δεχτούμε όλα, αλλά είναι αληθές.
στα 100 και στα 1500 μέτρα έχει γεμίσει από εγκαταστάσεις τσιγκάνου που περιμένουν πότε θα γίνει χωματερή. Και ελάτε να δείτε την ιδιότητα. Προτείνω, εφόσον θα συνεχίσετε, να καλέσετε τον καθηγητή του Πανεπιστημίου της Κρήτης, τον κύριο Οικονομόπουλο. Όσοι ακούνε αυτά τα οποία παραθέτει, αλλάζουν αντίληψη. Πολύ πρόσφατα, σε μια ημερίδα που έγινε, ο Μητροπολίτης Μεσογείας και Λαβρωτικής και Αττικής πραγματικά έμεινε κατάπληκτος. Και είπε επιτέλους, ποιοι είναι αυτοί που δεν ακούνε να εφαρμόζουν αυτά, μελέτες του έδειξαν. Και δεύτερο, η ανακύκλωση είναι η λύση. Το ξέρουμε όλοι. Η μείωση του όγκου των απορριμμάτων, των παραγωγών. Το παράδειγμα της Ελευσίνας και της Παιανίας, θα έλεγα, η Ελευσίνα έχει φτάσει στο 75%. Απλά πράγματα. Επιτρέψτε μας να το υλοποιήσουμε.